κουβέντα. Καταρχάς, να σας ευχαριστήσω για την παρουσία σας εδώ. Είναι μια ευκαιρία αυτή η μερίδα και η ομιλία να δηλώσω τη χαρά μου για το ότι συμμετέχω σε αυτή την υπέροχη ομάδα, με την οποία ό,τι έχω σκεφτεί μέχρι τώρα το έχουμε υλοποιήσει και έχουμε και άλλα πράγματα να υλοποιήσουμε στο μέλλον. Για σήμερα, που είναι συμπτωματικά μάλλον η Παγκόσμια ημέρα υγείας, αποφασίσαμε να κάνουμε μια εκδήλωση σε σχέση με την οδική ασφάλεια. Θα πρέπει να σας πω ότι επαγγελματικά δεν έχω καμία σχέση με το αυτοκίνητο, άρα ούτε μηχανικός είμαι, ούτε μηχανολόγος δεν κάτι. Αυτή την ομιλία την κάνω σαν φίλος του αυτοκινήτου. Γι' αυτό θα σας παρακαλώ να με συγχωρήσετε αν υπάρχουν κάποια τεχνικά ή κάτι αντίστοιχο. Ξεκινάμε λοιπόν με την οδική ασφάλεια. Γιατί μιλάμε για αυτή, γιατί φαίνεται ότι υπάρχει πρόβλημα. Τα τροχαία ατυχήματα είναι η πρώτη αιτία θανάτου παγκοσμίως για ανθρώπους από 0 έως 30 ετών. Και αυτό είναι κάτι το οποίο παραμένει αμετάβλητο τα τελευταία 20 χρόνια. Τα νούμερα, σαν νούμερα πάρα πολύ μεγάλα, 1,3 εκατομμύρια θάνατοι ανά έτος, όπως και 50 εκατομμύρια τραυματισμοί. Βλέποντας αυτό, ο Παγκόσμιος Οργανισμός Υγείας, σε συνδυασμό με τον ΟΗΕ, αποφάσισαν το 2020 να κηρύξουν την δεκαετία που διανύει, δεκαετία δράσης για την οδική ασφάλεια και θέτοντας τον φιλόδοξο στόχο για τη μείωση αυτών των αριθμών κατά 50%. Παρόλα αυτά, η αυτοκίνηση έχει μια ιστορία 130 ετών περίπου και σε αυτά τα χρόνια οι δρόμοι έγιναν σαφέστατα πιο ασφαλείς. Βλέπουμε αυτό το στοιχείο από τη Γερμανία ότι τη διετία 1906-1907 με 36.000 οχήματα υπήρξαν 145 θάνατοι από τροχαία ατυχήματα. Αν πιάσουμε και συγκρίνουμε αυτό το νούμερο με το 2017, θα δούμε ότι στις αρχές του 20ου αιώνα λοιπόν η πιθανότητα να πέσει κανείς θύμα τροχαίου ατυχήματος ήταν σχεδόν 60 φορές μεγαλύτερη. Και αυτό φυσικά είναι ένα αποτέλεσμα πάρα πολλών παραγόντων. Και της εκπαίδευσης των οδηγών και της βελτίωσης του οδικού δικτύου και της βελτίωσης των οχημάτων, που είναι το θέμα της σημερινής ομιλίας. Θα πρέπει λοιπόν να αναφερθούμε στο πρώτο καταγεγραμμένο θύμα τροχαίου ατυχήματος. Η Mary Ward, μια Ιρλανδή επιστήμονας, μια Κυριακή την 31 Οκτώβρη 1869, αποφάσισε να πάει μια οικογενειακή βόλτα ως επιβάτης μιας πειραματικής ατμοκίνητης άμαξας. Ακόμη το πρώτο αυτοκίνητο επίσημα δεν είχε ανακαλυφθεί, αλλά η Mary Ward ήταν μια οικογένεια επιστημόνων, πειραματιστών και εφευρετών, οπότε είχαν φτιάξει μια ατμοκίνητη άμαξα, η οποία κινούνταν με πάρα πολύ χαμηλή ταχύτητα, μόλις 3,5 μίλια την ώρα, πάνω βέβαια από το όριο τότε που ήταν 2 μίλια την ώρα, και τι έπαθε. Ήταν καθισμένη πάνω σε ένα σκαπό. Το σκαπό δεν ήταν υπακτωμένο στο πάτωμα, μόλις έστρεψε λοιπόν η άμαξα, το σκαπό ανατράπηκε, το θύμα έπεσε κάτω από το αυτοκίνητο με αποτέλεσμα να την πατήσει πίσω στον κόσμο, προκαλώντας βαριές κρανιοεγκεφαλικές κακώσεις και κακώσεις του θώρακα. Και γιατί η τροχή δεν ήταν αυτό που είναι σήμερα. Η τροχή ήταν από σίδερα, δεν ήταν τα ελαστικά. Ήταν πάρα πολύ βαρύ. Και στον χώρο φυσικά των πεζών, στις ευπαθείς ομάδες, όπως αναφέρθηκε και πριν, το πρώτο καταγεγραμμένο θύμα πεζός στις ΗΠΑ ήρθε πριν ακόμα την ανατολή του 20ου αιώνα. Ένας επιβάτης τρόλι κατέβαινε και χτυπήθηκε από ένα διακόμενο ταξί. Στην Ελλάδα, η οποία ήταν λίγο πιο πίσω κάποια χρόνια στην είσοδο της αυτοκίνησης, το πρώτο αντίστοιχο ατύχημα είναι μια πάλι Κυριακή, 4 Μαρτίου του 1907, πέριξ της λεωφόρου Συγκρού, στο ύψος του εργοστασίου του Φίξ, γνωστό το σημείο. Προφανώς υπήρχαν πολλοί πεζές στο πεζοδρόμιο, ελάχιστα αυτοκίνητα. 2 αυτοκίνητα από αυτά συγκρούονται, επιτρέπονται την πορεία τους και τα 2 χτυπούν την πεζή. Ενδεικτικά αναφέρονται ότι οι οδηγοί ήταν ο πρίγκιπας Ανδρέας, παππούς του Βασιλιά Καρόλου, και ο υπουργός Νικόλαος Σιμόπουλος. Ενδεικτικό δηλαδή ότι τότε η αυτοκίνηση ήταν ένα προνόμιο των λίγων. Το πρώτο ασφαλιστήριο συμβόλαιο, που σήμερα μπορεί να μας φαίνεται αστείο, το έκανε ένας γιατρός από τη Νέα Υόρκη, ο οποίος αγόρασε ένα από τα πρώτα αυτοκίνητα που υπήρχαν, ήθελε να πηγαίνει με αυτό στους ασθενείς του, πριν όμως υπήρξε το εξής πρόβλημα. Το αυτοκίνητο έπρεπε να κινηθεί στον δρόμους μαζί με άμαξες που κινούνταν από άλογα. Τα άλογα δεν είχαν συνηθίσει τον ήχο και τη θέα του αυτοκίνητου, αλλά συνέχεια τρόμαζαν. Οπότε μπορούσαν να προκαλέσουν ατυχήματα. Οπότε ο γιατρός σκέφτηκε να ασφαλιστεί για αστική ευθύνη μέχρι και $5.000 ανά έτος έναντι πιθανών αγωγών από τους ιδιοκτήτες αυτούς. Το ενδιαφέρον είναι ότι άρχισαν περίπου 25 χρόνια για μια πολιτεία, την πρώτη πολιτεία των ΗΠΑ, τη Μασαχουσέτη,
να καταστήσει υποχρεωτική την ασφάλιση των αυτοκινήτων. Και το ακόμη πιο εντυπωσιακό είναι ότι για τα επόμενα 30 χρόνια θα παρέμενε η μοναδική πολιτεία των ΗΠΑ με καθεστώς υποχρεωτικής ασφάλισης. Εντυπωσιακό. Και για να πούμε λιγάκι, αυτό είναι που για πολλούς είναι το πρώτο αυτοκίνητο με κινητήρα εσωτερικής καύσης, το Benz Patent Motorwagen του 1885. Ακολουθεί, έβαλα στη διαφάνεια, το πρώτο μοντέλο μαζικής παραγωγής, το πρώτο παγκόσμιο αυτοκίνητο, το Ford Model T, το οποίο η παραγωγή ξεκίνησε το 1905 και ουσιαστικά ήταν αυτό που σηματοδότησε την κατασκευή των αυτοκινήτων σε γραμμές παραγωγής. Κατάφερε να πουληθεί σε 15 εκατομμύρια αντίτυπα καθ' όλη τη διάρκεια της καριέρας του. Από τότε μέχρι τώρα λοιπόν έχει κινήσει πάρα πολύ με τα βλάκια και τα αυτοκίνητα της σήμερα μοιάζουν κάπως έτσι. Πολύ διαφορετικά, πολύ εντυπωσιακά. Και φυσικά οι διαφορές του σχεδιασμού τους δεν προέκυψαν μόνο για ένα λόγο, που θα μπορούσε να είναι η ειδική ασφάλεια, αλλά και για πολλούς άλλους, όπως είναι η οικονομία, οι επιδόσεις χιλιαδιών άλλων. Όταν μιλάμε για ασφάλεια οχήματος, θα πρέπει να το χωρίσουμε σε δύο κατηγορίες. Είναι χωρισμένοι σε δύο κατηγορίες. Την ενεργητική και την παθητική. Ενεργητική είναι το σύνολο των χαρακτηριστικών του οχήματος που δρούν πριν συμβεί το ατύχημα με στόχο την αποφυγή του. Παθητική ασφάλεια, αντίθετα, καλούμε το σύνολο των χαρακτηριστικών του οχήματος που δρούν αφού συμβεί το ατύχημα με στόχο να ελαχιστοποιήσουν τις συνέπειες του, τόσο στους επιβάτες του οχήματος όσο και στους γύρω. Και ας ρίξουμε μια ματιά σε κάποια στοιχεία ενεργητικής ασφάλειας και στο πώς εξελίχθηκαν τα αυτοκίνητα από την αρχή της εμφάνισής τους μέχρι τώρα σε αυτούς τους τομείς. Οι κινητήρες είναι πολύ ευνόητο γιατί είναι εκεί. Ένας δυνατός κινητήρας επιτρέπει σε ένα αυτοκίνητο να προσπεράσει πιο γρήγορα και να εκτεθεί λιγότερο χρόνο στο αντίθετο ρεύμα κυκλοφορίας. Τα φρένα, δεν χρειάζεται να πούμε κάτι παραπάνω, όσο και καλά φρενάρει ένα αυτοκίνητο, τόσο πιο εύκολα θα σταματήσει να περαστεί η ανάγκη. Τα φώτα που κάνουν στη την παρουσία του αυτοκινήτου στους γύρω, αλλά και δίνουν καλύτερο ρευτόλο στον οδηγό. Τα ελαστικά που αποτελούν τα 4 μοναδικά σημεία επαφή του αυτοκίνητου με τον δρόμο και η εξέλιξη σε αυτά είναι τεράστια. Φροντίζουν πάντως στο όχημα να μην κλειστήσει και να πάει εκεί που θέλει ο οδηγός. Το ίδιο κάνουν και αναρτήσεις. Φροντίζουν να κρατήσουν το όχημα στον δρόμο και στην τροχιά που έχει χαράξει ο οδηγός σε κάθε προσπάθεια να μεταβάλει την πορεία του. Τα συστήματα μετάδοσης που ενδεικτικά αναφέρουν την είσοδο της τετρακίνησης, επέτρεψε στα οχήματα να κινηθούν σε διαφορετικά εδάφη, όπως επίσης κατέστησε και πολύ πιο ασφαλή μετακίνηση σε ολιστηρά εδάφη. Και τώρα, πια τα τελευταία χρόνια, έχουμε συστήματα προειδοποίησης του οδηγού για επερχόμενο ατύχημα, συστήματα αποφυγής της σύγκρουσης. Ακόμη σχεδιάζεται σιγά σιγά και αυτό που λέμε αυτόνομη οδήγηση. Και θα δούμε λίγο παρακάτω τι σημαίνει αυτό. Όσον αφορά τους κινητήρες, είναι αναρρύθμιτες οι μεταβολές που έγιναν σε αυτά τα 130 χρόνια στον κινητήρα εσωτερικής καύσης. Οπότε θα ήταν πραγματικά αδύνατο να αναφερθούμε σε αυτά αναλυτικά. Πολύ χαρακτηριστικά όμως θα σας αναφέρω το εξής. Αριστερά έχουμε ένα μοντέλο, το Benz Victoria. Ένα από τα πρώτα μοντέλα που παρήχθησαν πριν τον 20ο αιώνα. Βλέπετε ότι ξεκίνησε με ένα κινητήρα 1730 κυβικά εκατοστά με απόδοση μόλις 3 ύπων. Το αντίστοιχο αυτοκίνητο της ίδιας εταιρείας μετά το 2015 από ένα κινητήρα 1600 κυβικά βγάζει 127 άλλα. Και ακόμη μεγαλύτερη γίνεται η διαφορά στην τελευταία έκδοση του Victoria, το 1898-1900, 3.000 πια κυβικά σε μια απόλυτη προσπάθεια ο κατασκευαστής να κερδίσει τις επιδόσεις, πλην όμως το κέρδος σε άλογα είναι μόλις 3 άλογα. Αντίθετα, αν κοιτάξουμε στη δεξιά στήλη, ένα αυτοκίνητο 3.000 κυβικών με υπερσυντηρηστή από την ίδια εταιρεία, με πολλές τεχνολογίες όπως μια πολυβάλλοντη κεφαλή, έχει φτάσει να αποδίδει πάνω από 300 άλογα, οπότε έχουμε ξεχάσει πια το πρόβλημα της ισχύως. Τώρα, αν το πρόβλημα τα πρώτα χρόνια της αυτοκίνησης ήταν πώς θα περάσουμε σε μια αυτοκινούμενη άμαξα, σε μια άμαξα που θα κινείται μόνη της, σιγά σιγά τα πρώτα χρόνια με την άνοδο των επιδόσεων των αυτοκινήτων, φάνηκε ότι το πρόβλημα ήταν ακριβώς το αντίθετο. Δηλαδή, πώς θα σταματήσουμε πια αυτή την άμαξα. Και ναι, όσο η τροχή ήταν σιδερένη, η λύση υπήρχε από τις άμαξες, ήταν εύκολο. Διώξε ένα τακάκια δεξιά και αριστερά του τροχού, με ένα μοχλικό σύστημα, το τραβούσε ο οδηγός προς τα πίσω, τα ξύλα τρίβονταν πάνω στο σίδερο και κάποια στιγμή η άμαξα σταματούσε. Αυτό όμως δεν ήταν αρκετό. Γιατί σιγά σιγά είδαμε ότι η τροχή άλλαξε, οι ρόδες έγιναν ελαστικές,
Υπήρξαν διαχωρισμός του τροχού σε ζάντο, στο σιδερένιο κομμάτι και στο ελαστικό. Και από τα πρώτα χρόνια λοιπόν πατενταρίστηκαν οι δύο γνωστές μορφές φρένου που έχουμε σήμερα, τα δισκόφρενα και τα ταμπούρα. Από δύο κυρίους, εκ των οποίων ο ένας κατέληξε αργότερα να κάνει και αυτοκινητοβιομηχανία. Τα πρώτα χρόνια επίσης τα φρένα ήταν μόνο στον ένα άξονα του αυτοκινήτου. Από το 1909 και μετά όμως μπήκαν σε όλους τους τροχούς. Από εκεί μετά ακούσαν διάφορες εξελίξεις. Το 2017 είχαμε υδραυλικά φρένα που βοηθούσαν τον οδηγό να πατήσει, που μετέφραζαν ουσιαστικά τη δύναμη του φορτίου του οδηγού σε μεγαλύτερη πίεση από έναν τύπο που λεγόταν Malcolm Lunkett και αργότερα το επώνυμό του μετατράπησε Lockheed. Και αν αυτό σας θυμίζει μια βιομηχανία που φτιάχνει φρένα, έχετε απόλυτο δίκιο, από ό,τι ξεκίνησε. Προχωράμε λοιπόν με εξελίξεις. Ουσιαστικά μια πολύ μεγάλη εξέλιξη στο σύστημα αντιμπλοκαρίσματος των τροχών που επέτρεψε στο αυτοκίνητο πλέον να φρενάρουν σε μικρότερες αποστάσεις και ταυτόχρονα να διατηρεί ο οδηγός τον έλεγχο του αυτοκινήτου. Παρότι το πρώτο ABS, μηχανικό ABS, εφαρμόστηκε σε ένα μοντέλο περιορισμένης παραγωγής με το Jetson FF, το οποίο ήταν μάλιστα το πρώτο τετρακίνητο αυτοκίνητο σύμφωνα με την ιστορία. Αν θέλουμε να πάμε σε ευρεία παραγωγή, μιλάμε για τη Ford Lincoln, που είχε ABS στους πίσω μονοτροχούς, και αργότερα φυσικά η Mercedes έφτιαξε ένα σύστημα σαν και αυτό που είναι τα σημερινά με ηλεκτρονικό έλεγχο. Εδώ έχω μια διαφάνεια με μια φράση η οποία ακολουθεί όλους τους ανθρώπους του αυτοκινήτου και αποδίδεται στο Soichiro Honda, τον ιδρυτή αυτής της τεράστιας ιαπωνέζικης βιομηχανίας, ότι οι αγώνες βελτιώνουν το είδος. Στα φρένα έχει την εξής εφαρμογή. Αριστερά έχουμε ταμπούρα, ένα ταμπούρο, δεξιά ένα δισκόφρενο. Πατενταρίστηκε το 1902. Παρόλο αυτά, το 1950 όλα τα αυτοκίνητα έχουν ταμπούρα. Τα δισκόφρενα δεν εφαρμόζονται. Πώς έγινε η αλλαγή? Όλοι θα έχετε ακούσει τον ιστορικό αγώνα των 24 ώρων του Μάνι. Ένα πολύ απαιτητικό αγώνα με μεγάλες ευθείες, γρήγορες στροφές και 24 ώρες συνεχούς οδήγησης. Μεγάλο το γόητρο για τον νικητή. Το 1951 λοιπόν η Jaguar, η γνωστή αγγλική αυτοκινητοβιομηχανία, νίκησε με το μοντέλο που βλέπετε δεξιά. Μάλλον αυτό είναι το μοντέλο του 1953, αλλά είναι ίδιο εξωτερικά. Και είχε ταμπούρα στους 4 τροχούς όπως συνηθιζόταν. Το 1953 είχαν οι Γερμανοί της Mercedes και πήραν την νίκη. Κατά συνέπεια, γύρισαν όλοι πίσω στα σχεδιαστήριά τους, προσπαθούσαν να βρουν έναν τρόπο να νικήσουν το 1953. Και η Jaguar τα κατάφερε. Πώς? Εισάγοντας την τεχνολογία των δισκοφρένων στα 4 και στους 4 τροχούς αυτού του πανάλαβου αυτοκινήτου. Σαν υποδύναμη κατάφεραν να κερδίσουν μόνο 20 άτομα μέσα σε μια διετία. Άρα η νίκη που ήρθε και το αυτοκίνητο αυτό πήρε τις θέσεις 1, 2 και 5 στον αγώνα του 1953, η νίκη που ήρθε λοιπόν δεν ήταν αποτέλεσμα της υποδύναμης. Ήταν αποτέλεσμα ότι αυτό το αυτοκίνητο φρέναρε καλύτερα, μπορούσε να φρέναρε πιο αργά στο τέλος των ευθειών, όπως επίσης μπορούσε να μην κουράζει τα φρένα του. Σαν αποτέλεσμα, το ίδιο αυτό το αυτοκίνητο στον ίδιο αγώνα για τις ίδιες ώρες διήλυσε 477 περισσότερα χιλιόμετρα από ό,τι 2 χρόνια πριν. Η βελτίωση είναι εμφανέστερη. Και εδώ άλλη μία διαφάνεια για τα φρένα από ένα γνωστό κατασκευαστή μας δείχνει ότι στην πορεία των τελευταίων 10 ετιών τα αυτοκίνητα μεγάλωσαν και σε βάρος, αλλά αυξήθηκε και η τελική τους ταχύτητα. Κατά συνέπεια, οι απαιτήσεις από τα φρένα έγιναν μεγαλύτερες. Τι έπρεπε να γίνει? Έπρεπε να μεγαλώσει η κεφάλαια επαφής του τακακί με το δισκόφρενο. Άρα έπρεπε να μεγαλώσει η δισκόφρενο. Πώς? Για να γίνει αυτό, έπρεπε να μεγαλώσει και ο τροχός. Αυτό είναι που δείχνει αυτή η διαφάνεια, ξεκινώντας από το Golf 1 του 1975 με τροχούς 13 ιντσών και διάμετρο δίσκου 24 εκατοστά, φτάνοντας στο Golf του 12 που έπρεπε η τροχή να γίνει πια 17 ιντσών για να μπορέσει ο δίσκος να γίνει 29 εκατοστά και να φρενάρει όπως πρέπει. Περνάμε στα φώτα. Τα πρώτα χρόνια του αυτοκινήτου τι ήταν τα φώτα? Ήταν λάμπες σε πυλίνες με κάτωπτρα, παραμένες από τις άμαξες. Και ναι, για λίγο καιρό όσο οι ταχύτητες των αυτοκινήτων είναι χαμηλές, δεν χρειαζόταν παραπάνω. Πλην όμως, σχετικά γρήγορα, μέσα σε μια δεκαετία, 15ετία, οι απαιτήσεις άλλαξαν. Έτσι, οι λάμπες έπρεπε να γίνουν ηλεκτρικές. Και πρώτη τις εφάρμοσε η Αμερικάνικη εταιρεία Peerless. Είχαν τα προβλήματά τους και εγώ τους ανέφερα, μαζεύαν σκόνη και έπρεπε να λυθούν αυτά τα προβλήματα. Το 1939 πήγαμε σε σφραγισμένα φανάρια, τα οποία ακολούθησαν για καμιά 20ετία τα αυτοκίνητα, και αυτά έδωσαν μια πολύ αξιόπιστη λύση, μέχρι που ήρθαν οι λάμπες αλογόνοι, που εφαρμόζονταν ακόμα και στα σύγχρονα αυτοκίνητα. Για να μην πάμε σε πιο σύγχρονες καταστάσεις του 1990, που ήρθαν τα φώτα ξένου,
Πολλοί τα έβαζαν τα αυτοκίνητά τους ακόμη και σαν μετατοπή, όμως αυτά δεν απέδειξαν σωστά γιατί δεν είχαν σχεδιαστεί τα θανάτια ξένων. Συνεπεία, να έχω την νόμιμη επιλογή, νομίζω ότι βλέπουν καλύτερα, αλλά στην ουσία στραβώνουν τους απέναντι. Και πια η δεκαετία του 2000 με τις φωτοδιόδους, τα φώτα LED έχουν δώσει πάρα πολλές λύσεις και στους σχεδιαστές για καλύτερο να σχεδιάσουν τα φώτα όπως τα θέλουν. Πολύ μεγαλύτερη απόδοση, χαμηλότερη κατανάλωση που είναι το ζητούμενο της εποχής μας. Και φυσικά σήμερα έχουμε φτάσει σε αυτοκίνητα τα οποία επιλέγουν μόνο από τη μεσαία και μεγάλη σκάλα και ακόμη περισσότερο φέρνουν σε αυτοκίνητα τα οποία μπορούν να λάβουν κατά επιλογή όσα πίξελ του προβολέα θέλουν προκειμένου να εξασφαλίσουν ιδανικές συνθήκες ορατότητας για τον οδηγό. Και φυσικά να μην εμποδίζουν τους αντίθετα ερχόμενους. Τρεις σημαντικές καινοτομίες στα φώτα ήταν οι εξής. Δεξιά σας βλέπετε ένα μοντέλο το οποίο ήταν πολύ μπροστά από την εποχή του. Το σχέδιο του κατασκευαστή του Αμερικάνικου Τάκερ ήταν να πάει σε μαζική παραγωγή, πλην όμως για πολλούς και διάφορους λόγους δεν ευτύχησε να παρέχει παρά μόνο 51 αντίτυπα του αυτοκινήτου. Αυτό λοιπόν είχε και στο κέντρο ένα φως, το οποίο από πολλούς χαρακτηρίστηκε στο κυκλώδιο μάτι. Τι έκανε αυτό το φως? Με ένα μηχανικό σύστημα, με μοχλούς και σύρματα που ήταν συνδεμένο με το τιμόνι. Και όταν έστρεφε το τιμόνι, έστρεφε και αυτό προς το εσωτερικό της τροφής. Για να μπορέσει να φωτίσει το εσωτερικό της τροφής καλύτερα και ο οδηγός να ξέρει τι τον περιμένει. Μια τεχνολογία που συνεχίστηκε από τη Citroën, τη δεύτερη έκδοση του 1967, του γνωστού Βάτραχα, και σήμερα πια με κάποιες μορφές, όπως και με το ανάδειτο αντίστοιχο προβολέα ο Μίχλης, είναι μια τεχνολογία αποδεκτή από όλους τους κατασκευαστές, γιατί αυξάνει την ασφάλεια στην νυχτερινή οδήγηση. Το τρίτο stop στα φρένα. Θα θυμάστε, φαντάζομαι οι περισσότεροι, ότι είχε μια εποχή που δεν υπήρχε αυτό το stop. Και μετά είναι υποχρεωτικό. Το ενδιαφέρον εδώ είναι ότι ο κύριος Βοηγότσκι, που το ανακάλυψε κατά κάποιο τρόπο το 1974 στη Νέα Υόρκη, δεν ήταν μηχανικός, δεν ήταν άνθρωπος του αυτοκινήτου. Ήταν ένας ψυχολόγος, ο οποίος σκέφτηκε ότι αν κάνουμε πιο έντονα ορατό το φρενάρισμα του προσκυνού αυτοκινήτου, ο πίσω θα είναι πιο έτοιμος και θα φρενάρει νωρίτερα, θα αντιδράσει σε μικρότερο χρόνο. Και είχε απόλυτο δίκιο. Το δοκίμασε ένα στόλο 300 ταξί στη Νέα Υόρκη, αυτή που έδωσε το κράτος άδεια, τα αποτελέσματα ήταν εντυπωσιακά. Όταν πια βέβαια εφαρμόστηκε σε όλα τα αυτοκίνητα, τα ποσοστά μείωση των ατυχημάτων δεν ήταν τόσο εντυπωσιακά. Παρ' όλα αυτά είναι μια τεχνολογία που παραμένει μέχρι και σήμερα και βοηθάει στην ασφάλεια. Και μια άλλη τεχνολογία που έχει περάσει και στα σημερινά αυτοκίνητα, τα φώτα ημέρας. Ξεκίνησε από τις σκανδιναβικές χώρες για ευνόητους λόγους, γιατί ακόμα και την ημέρα έχουν κάποιες φορές χαμηλή ορατότητα. Φάνηκε ότι μειώνουν τα ατυχήματα και σιγά σιγά έγινε μια παγκόσμια πατέντα η οποία εφαρμόζεται παντού. Πάμε τώρα σε αυτά τα συστήματα με τα ωραία ακρονίμια, το σύστημα αντιμπλοκαρίσματος, το ESP που δεν αφήνει το αυτοκίνητο να κλειστρήσει, το ACC Adaptive Cruise Control, δηλαδή κρατάμε σταθερή ταχύτητα στο αυτοκινητόδρομο, αλλά δεν πέφτουν στο προστινό μας, μειώνουμε την ταχύτητα, συστήματα παρακολούθησης του αέρα στα λάστιχα, τεχνολογίες που αναγνωρίζουν τα σήματα της κυκλοφορίας, για την αλλαγή λωρίδας, αν είναι στο τυφλό σημείο, χίλια δύο πράγματα είναι πια στην υπηρεσία του οδηγού και καθιστούν πολύ πιο δύσκολο το ατύχημα σε σχέση με παλιά. Πλην όμως βέβαια έχουμε δει τώρα παράγοντες όπως η χρήση του κινητού τηλεφώνου που αναφέρθηκε πριν, που ίσως μειώνει την προσοχή του οδηγού, άρα γι' αυτό καμιά φορά είναι αυτά απαραίτητα ή δεν αποδίδουν όσο πρέπει. Και το Holy Grail, το ιερό σκοπότερο που κυνηγάει αυτή την οδηγία, η αυτόνομη οδήγηση. Να φτάσουμε σε ένα σημείο δηλαδή, τα αυτοκίνητα πηγαίνουν μόνα τους. Εμείς θα είμαστε 5 βάτες, πάει ο οδηγός. Χωρίζεται σε διάφορα επίπεδα, μέχρι στιγμής μέχρι και επίπεδο 2 είναι πραγματικά ακριβό το να φτάσει κανείς και αυτό αντικατοπτρίζει στο κόστος των αυτοκινήτων. Και η εξέλιξη πάει ακόμη πιο μπροστά, για να εξετάσουμε την αυτοκίνηση όπως την ξέραμε. Μόλις χθες πέτυχα ένα άρθρο που έγραφε αυτό, ότι στο μέλλον τα αυτοκίνητα θα σχεδιάζονται γύρω από το λογισμικό του, μάλλον συγγνώμη. Ναι, τα αυτοκίνητα θα σχεδιάζονται γύρω από το λογισμικό. Μέχρι τώρα δηλαδή η βιομηχανία σχεδιάζει αυτοκίνητο και μετά σχεδιάζει ένα λογισμικό για να μπορέσουν να λειτουργούν διάφορα συστήματα, είτε ασφαλείας, είτε επιδόσεων κτλ. Τώρα πια θα σχεδιάζεται πρώτα το λογισμικό και γύρω από αυτό θα σχεδιάζεται το αυτοκίνητο. Τεράστια ανατροπή, όπως ένας του παρομοίας εδώ σχεδιάζει με μια επανασύνδεση στο κεφάλι. Και ορίστηκε αντιδράσεις από αυτό που το διαβάσαμε, ότι να το τέλος της αυτοκίνησης,
Οι οδηγοί θα γίνουν επιβάτες και χιλιάδες. Πάντως, αυτό φαίνεται ότι είναι το μέλλον. Πάμε να πούμε και δύο λόγια για την παθητική ασφάλεια. Για τα πρώτα τρία θα μιλήσουμε λίγο αναλυτικά στις επόμενες διαφάνειες. Διάφορα μέτρα, όπως οι κλεπτικές μπάρες που κατέστησαν πιο προστατευμένη την καμπίνα σε πλάγιες συγκρούσεις. Τα παρατηρήσεις που εξελίχθηκαν πάρα πολύ ώστε να μην θυματίζονται, έτσι ώστε όταν χτυπήσει κάποιος το κεφάλι τους αυτά να μην τραυματιστεί ή τα φράγματα να μην τραυματίζουν τους επιβάτες του οχήματος. Ο σχεδιασμός των εξωτερικών επιφανειών των αυτοκινήτων και ειδικά της μπροστινής, που άλλαξε πάρα πολύ τα τελευταία χρόνια, το αυτοκίνητο που βλέπετε, ας πούμε, στο φόντο των διαφανειών μας, προφανώς αν χτυπήσει ένα πεζό με το δική του επιφάνεια, αυτό προκαλέσει μάλλον πολλές βλάβες. Καμία σχέση με τα σημερινά αυτοκίνητα που έχουν πολύ ομαλές επιφάνειες και έχει ληφθεί υπόψη αυτό στο σχεδιασμό του. ώστε αν χτυπήσουν ένα πεζό να μην το τραυματίσουν, να το ίσως όσο το δυνατόν λιγότερο γίνεται. Και φυσικά σήμερα διαχείριση καυσίμου, που αν συζητεί μια σύγκρουση, κόβουν αυτόματα την παροχή του καυσίμου για να μην γίνει φωτιά. Πάμε να δούμε λίγο για τις ζώνες ασφαλείας. Είναι μια πατέντα που ήρθε από το χώρο των αεροπλάνων το 1885. Δυστυχώς στην αρχή ήταν μόνο δύο σημεία, κάτι δηλαδή εδώ όπως θα δείτε στο αριστερό μέρος της έκανε μόνο τα οστά της λεκάνης. Με αποτέλεσμα να είναι τόσο αποτελεσματική. Φυσικά δεν εκτενασόταν πια ο οδηγός από το όχημα, που είναι το πρόβλημα όταν δεν χρησιμοποιεί κανείς ζώνη ασφαλείας, αλλά μπορούσε ο κορμός αφήνονταν ελεύθερος να χτυπήσει πάνω στο τραπέζι του τιμόνι, όπως επίσης από την επιβράδυνση του σώματος, του κάτω μέρους του σώματος, μπορούσαν να δημιουργηθούν παρεκτοπίσεις σπονδύλων ή κατάγματα λεκάνης σε χιλιαδιό. Κατά συνέπεια στην πορεία περάσαμε στη ζώνη 3 σημείων, που πιάνει λοιπόν και τον νόμο και είναι εξαιρετικά πιο ασφαλής, ουσιαστικά κρατάει τον κορμό, όλο το σώμα πάνω στο κάθισμα. Και σε αγωνιστικές εφαρμογές ζώνες 4 με 6 σημείων, ανάλογα με το πώς είναι ο σχεδιασμός και οι ανάγκες. Θα πρέπει να σταθούμε στο 1959, ο μηχανικός Νίλς Μπόλιν, στην αφίσα της εκδήλωσής μας, της Volvo, ανακάλυψε και έδωσε στον κόσμο τη ζώνη 3 σημείων και η Volvo άφησε ανοιχτή την πατέντα για να μπορούν να χρησιμοποιήσουν όλοι οι κατασκευαστές. Όντως, ο κόσμος απεδέχθη δύσκολα τη ζώνη ασφαλείας παγκοσμίως. Το 1968 έγινε υποχρεωτικός εξοπλισμός των αυτοκινήτων, να προσέξετε, όχι υποχρεωτική χρήση της, υποχρεωτικά να είναι αυτοκίνητα ζώνη πουλιού του. Το 1970, το πρώτο κράτος και το πρώτο state που έκανε υποχρεωτική χρήση της ζώνης ήταν η Volvo της Αυστραλίας. Και στην Ελλάδα ακολουθήσαμε 8 χρόνια αργότερα, το 1978 για τις μπροστινές ζώνες και το 1995 για τις πίσω, που έχουν πολύ μεγάλη σημασία να φορτίουν. Το NHTSA, ο Εθνικός Οργανισμός των Ηνωμένων Πολιτειών που παρακολουθεί τα ατυχήματα, χαρακτηρίζει τις ζώνες ασφαλείας ως τη μοναδική, πιο αποτελεσματική τεχνολογία στην ιστορία της αυτοκίνησης. Και αυτό γιατί ελαττώνουν το κίνδυνο θανάτου κατά περίπου 50%. Και τα ποσοστά διαφοροποιούνται για τους πίσω, για τους μπροστά, για τον επιβάτη, για τον οδηγό, αλλά σκεφτείτε ότι αν πάτε σε έναν πόλεμο και σας πούνε ότι αν φορέσετε αυτό εδώ το πράγμα, έχετε 50% λοιπόν το κίνδυνο να σκοτωθείτε, σκεφτείτε πόσο ευχαρίστηση θα το φορούσατε. Κατά συνέπεια, και επειδή σε μεγάλες πόλεις ή μεγάλους αυτοκινητοδρόμους η κυκλοφορία έχει τα χαρακτηριστικά πολέμου, γι' αυτό ακριβώς το χαρακτηριστικό αυτό, οι ζώνες ασφαλείας είχαν ίσως τη μεγαλύτερη επίδραση στην ασφάλεια των επιδενόντων. Και μια διαφάνεια που επιβεβαιώνει αυτά που λέμε από κάποιους Αυστραλιανούς ερευνητές, η κόκκινη γραμμή που ανεβαίνει προς τα πάνω είναι το ποσοστό χρήσης των ζωνών ασφαλείας, που το 67 ήταν γύρω στο 10% και το 87-89 ήταν στο 90%. Η μπλε γραμμούλα είναι αυτό που λέμε fatality rate, δηλαδή ποσοστό θνησιμότητας, θάνατοι ανά οχηματοχιλιόμετρο. Όχι ο απλός αριθμός των θανάτων, αλλά αναλογικά προσαρμοσμένους με τον αριθμό των οχημάτων που κυκλοφορούν και των χιλιόμετρων που διανύουν. Κατά συνέπεια, ένας πολύ προσωπικός δείκτης. Βλέπετε λοιπόν από το 1971 μέχρι το 1975 που άρχισε να αυξάνεται κατακόρυφα και στο ζώνη ασφαλείας, επίσης κατακόρυφα έπεσε και το fatality rate. Μία άλλη εξέλιξη, ένα άλλο χαρακτηριστικό των αυτοκινήτων, το οποίο δεν έχουμε δώσει ίσως ιδιαίτερη σημασία, γιατί οι περισσότεροι δεν ασχολούνται με το σχεδιασμό του αυτοκινήτου που οδηγούν, ήταν αυτό που λέμε ζώνες ενδεχόμενης παραμόρφωσης. Τα πρώτα χρόνια δεν λαμβανόταν αυτό καθόλου υπόψη. Δηλαδή, κανείς δεν σκεφτόταν να
είναι διαφορετική η σκληρότητα, να το πω έτσι, η αντοχή της καμπίνας του οδηγού σε σχέση με τους εμπρός και πίσω προβόλους. Ένας ιδιοφυής άνθρωπος, ο Μπέλα Μπαρελή, αυτοδοτικής καταγωγής, πατεντάρισε στην ιστορία του 1937 και φυσικά 2 χρόνια αργότερα προσελήφθηκε τη Mercedes που είχε μάτια ανοιχτά να τον πάρει, οδηγώντας έτσι στην πατέντα νούμερο 854-157 του 1952, όπου πια πατενταρίστηκε το εξής. Η καμπίνα των επιβατών θα έπρεπε να έχει αντοχή, ώστε να μην παραμορφώνεται σε ένα ατύχημα, ενώ αντίθετα το εμπρός και πίσω μέρος θα μπορούσαν να τσαλακωθούν όσο θέλουν, αρκεί να απορροφήσουν την κινητική ενέργεια του οχήματος. Πρώτη εφαρμογή, μερική εφαρμογή στη Mercedes Ponton και η πλήρης εφαρμογή στη Mercedes W110 FinTech που ακολουθεί στην επόμενη διαφάνεια. Αριστερά λοιπόν βλέπετε τους δύο ανθρώπους που έλαβαν το μεγαλύτερο μέρος του σχεδιασμού. Όρθιος ο Παρεμί, δεξιά καθιστός ο Πολ Πράκ, αρχισδιαστής της Mercedes εκείνη την εποχή. Κάθονται όρθιοι λοιπόν στην οροφή μιας Mercedes FinTech με σκοπό να καταδείξουν την αντοχή της οροφής της. Δεξιά η πατέντα που είπαμε το 59. Και τι γίνεται αν δρακάρουμε ένα αυτοκίνητο που έχει ζώνες παραμόρφωσης και ένα που δεν έχει? Αυτό εδώ. Δύο αυτοκίνητα, ένα σύγχρονο πείραμα. Το αριστερό αυτοκίνητο έχει ζώνες παραμόρφωσης, το δεξί όχι. Θα μπορούσε το δεξί να είναι πιο βαρύ ή κατασκευασμένο από πιο σκληρά υλικά. Να σας ξέρει, πάντως ο σχεδιασμός του δεν ήταν να απορροφήσει την πρόσωπη στο δεξιό μέρος. Συνεπώς, ενώ στο αριστερό όχημα η καμπίνα έχει παραμείνει αμετάβλητη και ο οδηγός πιθανότητα την έχει βγάλει καθαρή με ελαφρούς τραυματισμούς, στο δεξί όχημα ο οδηγός πιθανότητα έχει τραυματιστεί σοβαρά. Και πάμε να πούμε και λίγα λόγια για τους αερόσακους. Οι πρώτες πατέντες βγήκαν το 1953, δεν μπορούσαν να δουλέψουν μέχρι τη στιγμή που το 1968 που πατενταρίστηκε αισθητήρας πρόσκρουσης από τον Alan Bates της ΗΠΑ. Πρώτη εφαρμογή στη Mercedes S-Class μαζί με προεντατήρα ζώνης στη θέση του οδηγού, ένα μηχανισμό που εξασφάλιζε ακόμη περισσότερο ότι δεν θα μετακινηθεί το σώμα των επιβατών προς τα εμπρός. Και το 1994 η πρώτη εφαρμογή των πλαϊνών αερόσακων στον Volvo 850. Και γιατί είναι σημαντική η αερόσακη? Γιατί μειώνουν κατά σημαντικό ποσοστό σε μετοπική σύγκρουση στον κίνδυνο θανάτου και τραυματισμού κεφαλής, αλλά, και πρέπει να το πούμε αυτό, δουλεύουν πάντοτε σε συνδυασμό με τις ζώνες ασφαλείας. Ένας αερόσακος από μόνος του, αν δεν φοράει ο επιβάτης της ζώνης ασφαλείας, μπορεί να κάνει και κακό παρά καλό, όπως υπόθηκε και πριν στην προηγούμενη ομιλία. Και καταλήγουμε μετά από όλα αυτά, πιθανόν θα σας έχει δημιουργηθεί απορία, εντάξει, είστε ένα σύγχρονο με ιστορικά οχήματα, κυκλοφορείτε με παλιά οχήματα, πόσο ασφαλή είναι αυτά? Δηλαδή, ξέρω εγώ, υιοθετούν τεχνολογίες προηγούμενης γενιάς. Τι γίνεται? Όπως είδαμε λοιπόν, τα περισσότερα και τα πιο σημαντικά χαρακτηριστικά ασφαλείας είχαν ήδη ανακαλυφθεί από τα μέσα του 20ου αιώνα και εφαρμοστεί στα αυτοκίνητα. Κατά συνέπεια, τα περισσότερα κυκλοφορούνται ιστορικά οχήματα διαθέτουν ήδη εκ κατασκευής συστήματα ασφαλείας, τα πιο σημαντικά από αυτά που είπαμε. Επίσης, για να, όπως θα ακούσετε και στην επόμενη ομιλία, για να χαρακτηριστεί ένα όχημα ιστορικό, περνάει μια διαδικασία πιστοποίησης. Και η απέτηση της Διεθνούς Ομοσπονδίας είναι αυτό το όχημα να έχει στηριχθεί σωστά και να λειτουργούν όλοι οι μηχανισμοί ασφαλείας που διαθέτει. Πέραν αυτού, με το νέο πλαίσιο κυκλοφορίας των οχημάτων, τα ιστορικά οχήματα παίρνουν έλεγχο αναέτος και όχι αναδιετία όπως τα σύγχρονα οχήματα, που κατά συνέπεια υπόκειται σε πολύ αυστηρούς ελέγχους. Προτελευταίο, θα έλεγα ότι οι κάτοχοι των ιστορικών αυτοκινήτων, λόγω του ότι, ακριβώς για τον λόγο ότι αυτά τα αυτοκίνητα θα έχουν από μεράκι και θέλουν να τα βλέπουν να λειτουργούν σωστά και να είναι σωστά, προβαίνουν στην τακτική συντήρησή τους. Και τελευταίος παράγοντας ότι τα οχήματα αυτά κινούνται περιστασιακά, δεν είναι οχήματα καθημερινής μετακίνησης, είναι οχήματα που κινούνται για λόγους κατά κάποιο τρόπο ευχαρίστηση των ιδιοκτήτων τους, κατά συνέπεια βρίσκονται ελάχιστα στον δρόμο και κάνουν ελάχιστα χιλιόμετρα. Και αν δεν σας πείθω όλα αυτά που είπα, ελάτε να δούμε το παλαιότερο αυτοκίνητο σε κυκλοφορία στη Γερμανία. Ένα Benz Victoria, πρωτοκυκλοφόρησε το 1894 και μπορεί ακόμη να κυκλοφορήσει νόμιμα στον δρόμο. Ποιος το λέει αυτό? Δεν το λέει κάποιος τυχαίος, το λέει το Keith Norton. Το αυτοκίνητο αυτό ελέγχθηκε τον Απρίλιο του 2019
στο Άιμπεκ της κάτω Σαξονίας και η μοναδική παρατήρηση του επιθεωρητή ήταν ότι θα έπρεπε να προσθεθούν δείκτες πορείας, κάτι σαν φλάς δηλαδή, παρότι δεν ήταν υποχρεωτικό να κατασκευάστηκε. Το όχημα αυτό κυκλοφορεί ακόμη και σήμερα νομιμότατα στους δρόμους της Γερμανίας. Ελπίζω να μην σας κούρασα, σας ευχαριστώ για την προσοχή σας και